Κασιώτης, ο Μαρκόφσκι περνάει εξαιρετικά στον Καζαριάν, ένας εναντίον ενός με τον Μαλεζά. Ο Καζαριάν θα σουτάρει, η μπάλα στα δίχτυα. 0-1 το πρώτο γκολ του Αρμένιου. Στο 17 η Κέρκυρα ανοίγει το σκορ. Το έψαχνε σε αρκετά παιχνίδια, το βρίσκει εδώ. Ωραία η προσπάθεια με τρίπλα κάτω από τα πόδια. Θα δείτε πως ο Μαρκόφσκι άνοιξε το γήπεδο στα αριστερά. Κοντρόλ με το δεξί, η προσποίηση, τελείωμα με το αριστερό. Νικάει και Μαλεζά και Ράφαελ για το 0-1. Πανετολικός Κέρκυρα 0-1, πόσο ωραία ενήργησε ο Αρμένιος και έστειλε την μπάλα στα δίχτυα για να ανοίξει το σκορ. Είδατε και από τον πανηγυρισμό πόσο το έψαχνε το γκολ. Πάμε στον Βαγγέλη Πίχα να δούμε πώς αντιμετώπισαν αυτό το 0-1.